Γεια χαρά σε όλους. Κάποιοι με γνωρίζετε, κάποιοι δεν με γνωρίζετε. Όσοι δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Σάκης, τραγουδιστής κιθαρίστας των Web. I can drown in my own disguise. Suffocate, it's leading me. Χαίρο πολύ. Αυτό το βίντεο το τραβάω στο αεροδρόμιο στο Μαϊάμι. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένος. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι μετά από 30 ώρες δύο πτήσεων. Η μία καθυστέρησε πάρα πολύ κιόλας. Ευχαριστούμε την Turkish Airlines για την απίστευτα αγενή και καταστροφική της αυτή καθυστέρηση. Εδώ είναι πίσω και τα κορίτσια, τα οποία δεν τα ενοχλώ πάρα πολύ. Ετοιμαζόμαστε τώρα, περιμένουμε σε περίπου 2 ώρες για να πάρουμε την πτήση από το Μαϊάμι στο Λος Άντζελες για να πάμε πρώτο σταθμό για το live των Meta Allegiance και μετά στο NAM. Επιτέλους καταφέραμε και φτάσαμε στο Λος Άντζελες. Ήμασταν κομμάτια, περάσαμε κοντά 40 ώρες στο δρόμο, σε αεροπλάνα, όχι σε βαπόρια. Καφεδάκι για την ώρα και όπου να είναι θα πάρουμε και ένα Uber να κατευθυνθούμε στο House of Blues για το soundcheck με τα Allegiance, γιατί την πρόβα χθες λόγω της καθυστέρησης του αεροπλάνου τη χάσαμε. Οπότε θα γίνει κάτι σαν μεγάλο soundcheck, πρόβα σήμερα με πατήσεις μεγάλε, εντάξει. Αυτά, για να δούμε πως θα πάει. Έχω πάρα πολύ καλό προαίσθημα. Καφέ στα φοινικό δέντρα μαζί με τα κοράκια. Μόλις πήραμε το Uber, είμαστε έτοιμοι να πάμε στο House of Blues για το soundcheck. Καταλαβαίνετε γιατί τα περισσότερα βίντεο τα κάνω μόνος μου. Η σοβαρότητα εδώ έχει χτυπήσει κόκκινο. Επίσης είναι η πρώτη φορά που μπαίνουμε, εγώ τουλάχιστον, σε Tesla. Λαχαδερό τουρίστη. Αλέρτ. Θέλω να είμαι διακριτικός, αλλά δεν γίνεται να είμαι πάρα πολύ διακριτικός σε κάτι τέτοιες φάσεις που είναι τόσο έτσι σημαντικά events και είναι γύρω μου μουσική που έχουν επηρεάσει αυτά που ακούω από παιδί. Είναι το soundcheck με τα Allegiance. Ακόμα δεν έχουμε βγάλει άκρη, είναι βαρύ. Είναι λίγο complicated τα πράγματα όσον αφορά το πόσες πεταλιέρες υπάρχουν αυτή τη στιγμή on stage. Θα να τις δείτε λίγο πίσω μου. Αυτό δεν είναι πεταλιέρα, by the way. Είναι αρκετά αγχωτικό. Δεν έχω συνηθίσει να είμαι δίπλα στη Hellfire. Δεν θέλω να πω τα ονόματα γιατί δεν μου αρέσει να ακούνε ότι μιλάω για αυτούς, αλλά προμηνύεται τρομερό event. Πάμε να στήσουμε. We'll be right back.
You guys all set? You good, Chris? Can you hear everything you need? You got your ears and everything, or do you have a monitor then? Yeah, feels good up here. Yeah, well done, everybody. Yeah, good job. You got a band. Τελείωσε το soundcheck, βρισκόμαστε σε ένα από τα θρυλικότερα venues, τουλάχιστον εγώ όταν ήμουν πιτσιρικάς, το είχα δει σε πάρα πολλά tour. Είναι το House of Blues στο Anaheim της Καλιφόρνια. Έχω να πω ένα πράγμα μόνο. Είναι τρομερό να γυρνάς και να βλέπεις ένα soundcheck, το οποίο μετά θα το δούμε σε ένα σίγουρα καταπληκτικό live, στο οποίο κάθε frame βλέμματος που έχω εμφανίστηκε ένας μουσικός της Νιώτης. Αυτό ήταν εκπληκτικό. Είναι φοβερό να βλέπεις πάνω σε μια σκηνή, εκτός από τη Hellfire, που για χάρη της είμαστε εδώ, εξαιτίας της είμαστε εδώ, και μεγάλη μας τιμή που είναι μια Ελληνίδα μουσικός που ανεβαίνει σε μια επιτυχιακή εμφάνιση All Star Banda και συμμετέχει σε μία διοργάνωση που πάνω στη σκηνή ανεβαίνουν μέλη των Dream Theater, Slayer, Testament, Sepultura, Machine Head και δεν ξέρω κι άλλα να πω, θα πω κι άλλα. Πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που θα το βιώσω αυτό και θα το βιώσω και έτσι. Check it out, sold out tonight, Metal Allegiance, 10 year anniversary. Thank you guys so much. Because you know what? This is just a bunch of guys and a bunch of different bands playing each other's music, playing some music that we've grown up with, we love. It means a lot to us. Hope it means a lot to you guys. Thank you so much. All right, you guys ready to thrash it up a little bit? Make some noise with some Don Coyle on guitar, come on! Hellfire, come on out! Hellfire from Nervosa! And back here on the drums, give it up!
Mr. Chris Domes, drummer at Testament. So since we got Chris in the house, we're gonna play some Testament. Is that all right? All right, we ready? Let's do it. A song called The Preacher. Thank you so much.